Είσαι γρήγορα. Πάμε. Ξεκίνησες. Περίμενε. Πάμε. Δώστε το ξύδι. Φέρτε λίγο κοντά να φανεί, ρε. Στρίψε ρε, γιατί αφήνεις τον γκάζι. Και να περάσει τις σημαντήρες. Ανάμεσα. Έτσι πήγαινε το δεσκή μου, ρε. Τελείωσε η μπαταρία, ρε. Όχι, ρε. Εντάξει, έχει χαμηλώσει ρε, έχει χάσει 2-3 χιλιόμετρα. Πρέπει να βάλω 2 βένος. Γιατί να μ' αλλάξεις το Γιατί φορτώσαμε τη μια πολύ. Ναι. Εντάξει. Μιχάλη, βρήκα φορτιστήρι με 18 ευρώ, Βρήκα πως είναι 50 και... Όχι, εδώ. Δεν μ' αλλάξεις. Θα το πιάσει ο άλλος. Δεν μ' αλλάξεις. Θα φτάρει πάνω, ρε, πήγε. Εντάξει, θα το κλείσω το βίντεο.